Ναι, περίεργο. Άρε πούστη. Μη μου πείτε γιατί είμαι έτσι. Ναι. Ελπίζω κάποιοι να θυμάστε το παλιό βίντεο που έβγαλα πριν βγει το 22 ή το 23. Καλά νομίζω πριν βγει το 22, δεν θυμάμαι. Οπότε σήμερα μάγκες μου θα πούμε για τα 3 πράγματα που μισώ. Ξανά. 3 πράγματα που μισώ όμως τα καλείς, δεύτερο μέρος. Μπράβο, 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 μπράβο. Ρε μαλάκα, γιατί έβαλες intro? Ευρήμα, έτσι κάνω συνήθως, πας καλά. Καλά, καλά. Τι γίνεται μάγκες, είμαι ο κεραυνός μου στα κογιαριάς και πάμε στο πρώτο πράγμα που μισώ. Να σου γαμίσω του τάντιριρί, πισωγλέντι! Ναι, δεν ξέρω γιατί το έβαλα. Φίλε, ο λόγος που μισώ την πίεση, τι εννοώ? Μαλάκα, κάποιοι φίλοι μου λένε Κάνε αυτό, κάνε εκείνο, κάνε το άλλο, κάνε το άλλο. έχω πολλά πράγματα να κάνω. Μη με πιέζετε, ρε φίλε. Μαλακά. Όταν πιέζομαι, αγώνομαι και απ' την άλλη λίγο θυμώνω. Δεν ξέρω, τα χάνω. Ας πω αγώνομαι όταν με πιέζει κάποιος, αλλά εντάξει. Φίλε, θυμάμαι τότε που ο Skeletal Boy μου ζήτησε να καθαρίσω το σπίτι μου και πόσες φορές το... Και σε μια φάση μου έλεγε σου βγάζει αυτό. Τι κάνεις ρε μαλάκα, αυτό σου βγάζει. Μαλάκα, μη με πιέζεις γαμό το κερατό μου γαμό. Ξέρετε ότι όταν πιέζομαι τα χάνω, δεν μπορώ. Εντάξει, όταν πιέζομαι ξαναλέω μπορεί να θυμώσω ή μπορεί να ανεβριάσω ή μπορεί να αγχώνομαι ή μπορεί και να φωνάζω. Αλλά εντάξει ρε φίλε, όλοι το έχουμε πάθει αυτό ρε μαλάκα, δηλαδή τι είμαστε. Και σε μια άλλη φάση θυμάμαι όταν πήγα, ξέρω εγώ, με ένα φίλο μου κάπου μακριά. Εντάξει, τότε που κοίταγα μια σεξι γκόμενα, φίλε, όλος ο μαλάκας μου λέει πήγαινε ζήτα της, ρε μαλάκα, δεν μπορούσα, ντρεπόμουν. Επέμενε όλο και όλος μαλάκα, ρε φίλε, δεν μπορώ, ήμουν τροπανός, σταμάτα να με πιέζεις. Γάμω το κέρατό μου, μην πω κάτι άλλο. Και τελικά δεν έγινε ποτέ. Αλλά εντάξει, εγώ δεν είμαι ακόμα έτοιμος. Αλλά την άλλη καλύτερα που είμαστε ελεύθεροι ακόμα. Άστος να λένε τα δικά τους. Τέλος πάντων, επειδή το λίγο καθυστέρησα για την πίεση, τα υπόλοιπα νομίζω τα ξέρετε. Οπότε πάμε στο δεύτερο πράγμα που μισώ. Έτσι. Ναι, μισώ τα ποτά. Τι εννοώ? Και μη μου πείτε γιατί μισώ τα ποτά, γιατί εντάξει, εγώ το δικαίωμα. Αν και γενικά δεν είχα πιει ποτέ ποτά και ούτε πρόκειται, για δικός μου λόγος. Φίλε, ο λόγος που μισώ τα ποτά είναι και άλλος λόγος. Θυμάστε το κλαμπ που κλείσανε τότε κάπου στην Αθήνα, δεν ξέρω πού, πότε. Φίλε, θυμάμαι τότε, ο μαλάκας τι έκανε, έδωσε ποτά, αλκοόλ σε ανηλίκους. Τι είμαστε, πού ζούμε μαλάκα, σε ποια κοινωνία ζούμε? Μάλιστα μαλάκα που όταν πιάνε αλκοόλ τα ανήλικα, που εντάξει κάποια είχαν πόνους και λοιπά. Μαλάκες, τι κάνετε, μη μοιράζετε αλκοόλ στους ανήλικους. Πώς θα καταλάβουν οι γονείς μετά, ρε μαλάκα? Θυμάμαι τότε όταν πήγαινα πρώτη φορά στο κλαμπ που... ελπίζω να μην ξαναπάω ποτέ γιατί ήταν άστα να πάνε. Μαλάκα, μου ζήταγανε κάποια άτομα να πιω ούζο, ουίσκι. Μαλάκα, δεν θέλω, τα συχαίνομαι, δεν θέλω να πιω ποτά. Το είπα 1, 2, 3 φορές, 4 φορές, πόσες φορές, 1 εκατομμύριο. Δεν θέλω να πιω ποτά, καταλάβετε το. Όσο και να με αναγκάσετε, όσο και να με πείσετε να κάνω αυτό το πράγμα, η απάντηση μου είναι όχι ολιστικά, δεν θέλω. Συγγνώμη που φωνάζω μάκης, απλά εντάξει. Ελπίζω να καταλαβαίνετε τι εννοώ. Μη σχολιάσω και κάποια μικρά παιδιά που καπνίζουν, άστο, αφήστε το. Η κοινωνία έχει γαμηθεί πλέον. Τέλος πάντων, πάμε στο τελευταίο πράγμα που μισώ. Sorry, υπήρξε μια μικρή διακοπή. Σιγά μην σας πω τι είναι, πάτε καλά. Τέλος πάντων, ξαναδείξτε το τρίτο πράγμα που μισώ. Να φας ένα κουβά κατά. Ναι, τα έντομα, εντάξει, εγώ γενικά μισώ τα έντομα πάρα πολύ, δεν ξέρω γιατί. Εντάξει, το μόνο έντομο που δεν συχαίνομαι είναι οι πεταλούδες. Ναι, εντάξει, αυτές δεν με ενοχλούν, είναι μια χαρά έντομα, είναι και όλα καλά. Ενώ τα άλλα έντομα μαλάκα, ας το γάμισέ το. Θυμάμαι πρώτη φορά
ήρθε μια μέλισσα κοντά μου, παραλίγο να με τσιμπήσει ρε φίλε, και πάλι καλά που έκανα κάποιες κινήσεις για να φύγει. Αλλά απ' την άλλη, δεν έπρεπε να κάνω τέτοιες κινήσεις, γιατί μετά, εντάξει, αν με τσίμπαγε καλά κεράσια. Με πω για τα κουνούπια ρε φίλε, δεν μπορώ με αυτά τα κουνούπια, ειδικά το καλοκαίρι ρε φίλε. Όλοι τσιμπάνε το δέρμα μας ρε φίλε, δηλαδή τροφή είμαστε για τα κουνούπια. Sorry, κάτι έπεσε. Αυτό μας λείπει, να είμαστε τροφή για τα έντομα, αν είναι δυνατόν ρε φίλε. Ή για τις κατσαρίδες που πετάνε μαλάκα, άστο. Δεν θα σας πω τι έχει συμβεί, ήτανε πολύ ανατριχύλα και πολύ τρομακτικό. Εγώ προσωπικά τις πολύ φοβάμαι, δεν μπορώ. Όταν βλέπω κάτι τέτοιο, φεύγω, βρίζω οτιδήποτε, βρίζω σπίτια, βρίζω κατοίκους, βρίζω μέχρι και τους πλανήτες. Όταν βλέπω τέτοιες κατσαρίδες, αυτά παθαίνω. Και μου έρχεται να κάνω έτσι, να τις σκοτώσω και μέχρι να πεις κάτω ξερί. Αχ, τι περνάμε κι εμείς ρε φίλε. Γάμω το έντομά σας εδώ μέσα. Θα μου πείτε εντάξει, φυσιολογικό είναι ρε φίλε. Φίλε εντάξει, εσείς που ζείτε στη φύση, τι να σας πω. Μη σας πω άλλα για τα έντομα, αν και αυτά θα τα σχολιάσω κάποια άλλη στιγμή. Τέλος πάντων, επειδή δεν έχω κάτι άλλο να πω για τα έντομα, αυτό ήταν το βίντεο μάγκες. Αυτά ήταν τα τύρα πράγματα που μισώ δευτερομένως. Από το Μουστακαλί. Όλοι με λένε Μουστακαλί ρε μαλάκα, αντί να με φωνάζουν κεραφνό. Αν υπάρξει ποτέ τρίτο part για τα τύρα πράγματα που μισώ, εντάξει, θα το σκεφτώ. Τέλος πάντων μάγκες, αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, ξέρετε. Αν όχι, δεν πειράζει, υπάρχει και το dislike. Εγγραφή όσοι είστε καινούργοι. Γράψτε στα σχόλια σχετικά με τα πράγματα που μισώ. Και κάντε το κοινοποίηση Facebook, Twitter, σιγά με το X. Πάτε καλά. Το έχω ξαναπεί ρε μαλάκα. Τέλος πάντων, ξαναλέω κοινοποίηση Facebook, Twitter, Instagram να το δουν φίλοι σας, ok. Αυτό από μένα. Ήμουν ο κεραφινός Μουστακογιαλιάς. Και αυτό που είπα πριν ότι με λένε Μουστακαλί, εντάξει, αστευόμουν, το λέω για πλάκα. Δεν με πειράζει που μου λένε Μουστακαλί. Εντάξει, σιγά. Τα λέμε την επόμενη φορά. Boom, date παγιό. Ξέρετε ότι όχι ρε μαλάκα. Αν και εγώ γενικά δεν έχω πίνει. Ναι. Ή για τις όχι ρε μαλάκα. Πω, δεν θα με αφήσουν ποτέ ήσυχο γαμώτο. Θέλω να μείνω μόνος μου, δεν μπορώ. Έχω συνηθίσει να είμαι μόνος.